Να δούμε τώρα τι νέα υπάρχουν από πλευράς κυβέρνησης μετά την επίτευξη συμφωνίας με την Τρόικα. Ο Νίκος Αρμένης έχει το ρεπορτάζ. Καλώς μεσημέρι. Στην κυβέρνηση τονίζουν ότι μετά από μια πολύ σκληρή διαπραγμάτευση φτάσαμε σε μια συμφωνία που δεν περιλαμβάνει νέα μέτρα, αλλά προβλέπει σημαντικές ελαφρύνσεις και παράλληλα εξασφαλίζει όφελος για τα δημόσια οικονομικά. Συγκεκριμένα σημειώνουν ότι με τη ρύθμιση για τις ληξιπρόθεσμες οφειλές εξασφαλίζεται εισρωή εσόδων στα ταμεία και τις εφορίες και παράλληλα διευκολύνονται οικονομικά οι πολίτες. Επίσης λένε ότι μετά τη διαπραγμάτευση για την αναδιάρθρωση του δημοσίου αποσυνδέθηκαν οι απολύσεις από την κινητικότητα, μπήκε χρονοδιάγραμμα για τις απολύσεις επίορκων και ανεπαρκών και συμφωνήθηκε η αντικατάστασή τους από ικανούς μέσω του ΑΣΕΠ. Συμπερασματικά η συμφωνία για το δημόσιο, η ρύθμιση των οφειλών, η διευκολύνση στους διανεολήπτες και η μείωση των ενιαίων φόρων κατοικίας κατά 15% λένε στην κυβέρνηση ότι οδηγούν σε ένα αποτέλεσμα τέτοιο που φαίνεται ότι αρχίζουν να αλλάζουν κάποιοι από τους όρους του μνημονίου. Νίκος, ευχαριστώ πολύ.